Να σου πω για τούτα ούλα που πιστεύω εν καταλάβεις. Αυλαρίζει το κουτί σου και θωρείς τα κι υπερβάλλεις. Άλλαξες εικόνα για να δείξεις πως συμβάλλεις. Απ' άνθρωπος τους άνθρωπους μισάνθρωπον προβάλλεις. Ακούμαν τούτα ούλα που θωρείς. Αλλοιώνεται η αλήθεια σε οθόνες επαφής. Πάλε παίζονται παιχνίδια της που στο Αμερικής. Για πετρέλαια, για χρήμα της Μέσης Ανατολής. Σκεφτούν λίγο ποιος έπλασε το τζιχάτ με σκοπό να ανατρέψει το κράτος του Ασάτ. Σκεφτούν λίγο πως μπορεί στη Γαλλία να τα ψέμαν και εσένα να σε κάνουν να λυπάσαι και εμένα. Φτιά όλε, φύγε έτσι την παλιοσημεία. Τα γεγονότα με νομίζεις πως γίνησκονται τυχαία. Η αλήθεια που ξέρεις είναι αλήθεια εικονική και σαν τα φτηνοκοφκέται μου μαγκάει αναπνοή. Τώρα σιωπή και ξανά έμπαμε στο πούρκο. Το κορμί σου και το πνεύμα να ακόμα μισούν τον Τούρκο. Εγκλωβίζουν τα μυαλά σου σε ένα ψεύτικο τοπίο και στο πρόσωπο σου έβαλα σιδερένιο προσωπείο. Το αστείο είναι ότι επικαλέστηκες στο θείο. Έτσι σου έμαθαν οι δασκάλοι στο σχολείο. Τροφοδότας το εγώ σου σε μια κοινωνία λιμένη. Μα εν ξέρεις φίλε η αγάπη τι σημαίνει. Πέφτουν οι πόμπες μέσα στα στενά. Τόσα χρόνια πάθες ανθρώπινα χτινά. Τώρα βοηθήκετε που την τρομοκρατία. Τσίνοι τους επλάσας είναι μια συνωμοσία. Πέφτουν οι πόμπες μέσα στα στενά. Τόσα χρόνια πάθες ανθρώπινα χτινά. Τώρα βοηθήκετε που την τρομοκρατία. Τσίνοι τους επλάσας είναι μια συνωμοσία. Όπως ήταν η επίθεση το 2001. Αεροπλάνα όφκερα μόνο γεμάτα γέμαστες ειδήσεις και στα νέα. Πάντα το πρώτο θέμα. Νόθη πληροφόρηση για σένα τον καθένα. Νομίζε τον Μπιλάντεν ήθελε εκδίκηση. Πράκτορα και εκείνος για μια μεγάλη κίνηση. Αρχές του 80 ελαλούσαν το τιμός. Μα εκπαιδεύκαν τον που τότε για να είναι έτοιμος στην ώρα. Του τα ούλα στο όνομα του υπεριαλισμού. Επέκταση εξουσία στα πλοκάμια του κακού. 2-15 θρησκευτικός φανατισμός. Εν τούτον που ακούμε φονταμενταλισμός. Μπροστά από μια κάμερα σαλάβα τα πορώνει. Η Αμερική αθώα συνεχίζει να σκοτώνει. Αρνηθήκασαι κι ο τρεις να δώκουσιν τον πλούτο. Σαν Τάμπ και Καντάφι ευρεθήκαμε στον Λούκο. Το ΝΑΤΟ να φωνάζει ενεσχάτη προδοσία. Έπρεπε να πεθάνουν για να μάθει η κοινωνία. Προς το μάτι κι οι μεγάλοι κάνουν τα κουμάντα. Λαλό μόνον αγάπη και δώστε μου αμάντα. Εσείς που μας ακούτε μεν είσαστε μπουλιά. Εν είναι ασφαλές τούτη γυάλαινη φωλιά. Ψάχνετε μαθαίνετε να έχουμε παιδεία. Εμείς πολεμούμε ναι σηκώνει απραγία. Πέφτουν οι πόμπες μέσα στα στενά. Τόσα χρόνια παθές ανθρώπινα χτινά. Τώρα βοηθήκετε που την τρομοκρατία. Τσίνοι τους επλάσας είναι μια συνωμοσία. Πέφτουν οι πόμπες μέσα στα στενά. Τόσα χρόνια παθές ανθρώπινα χτινά. Τώρα βοηθήκετε που την τρομοκρατία. Τσίνοι τους επλάσας είναι μια συνωμοσία.